Καλησπέρα. Εδώ βλέπουμε ένα project ενός πομπού με διάκαινο εκένωσης. Θα κάνουμε λίγο εδώ μια βόλτα να δούμε τι παίζει. Εδώ πέρα έχουμε το ballast. Είναι ένα 20W ballast. Περιορίζει την ισχύ μας στα 20W. Εδώ έχουμε το μετασχηματιστή υψηλής. Μου βγάζει 4 και 8 kV. Αυτή τη στιγμή τον έχω στα 8 kV. Εδώ έχουμε το διάκαινο, μισό να γυρίσουμε και λίγο από εδώ να το δούμε καλύτερα. Ορίστε, το διάκαινό μας. Είναι γύρω στο 1 με 2 εκατοστά διάκαινο. Εδώ έχουμε 1, 2, 3 πυκνοτές υψηλής. Ο ένας πόλος των πυκνοτών είναι το αλουμινόχαρτο, όπως βλέπετε, και ο άλλος είναι το καπάκι. Συνδέεται από εδώ με καλωδιάκια. Λοιπόν, αυτός είναι ο μετασχηματιστής υψηλής συχνότητος ή το ποινίο ταλαντώσεως. Όπως βλέπουμε εδώ είναι γύρω στις 20 σπήρες σε σωλήνα 2,3 εκατοστών, δηλαδή υφή 23 τούμπο. Είναι 20 σπήρες με 5 σπήρες το δευτερεύον, 20 σπήρες πρωτεύον και τροφοδοτεί λίγο μια λαμπίτσα ως δοκιμαστικό. Τέτοιο να δούμε. Να ετοιμαστείτε για πολύ θόρυβο, λόγω ότι το διάκαινο είναι ανοιχτό πολύ, για να βγάλω πολύ μεγάλη ισχύ στην έξοδο. Η λαμπίτσα που να ξέρετε ότι είναι 12V στα 20W. Λοιπόν, πάμε να τον δούμε σε λειτουργία. Χαμηλώστε τον ήχο μόνο λίγο, γιατί εντάξει θα σας πάρει τα αυτιά. Ξεκινάμε. Βλέπουμε πίσω το Spargap να ξεκινάει και εδώ η λαμπίτσα να φωτίζει. Εδώ πέρα. Άμα πάρουμε και ένα χαρτάκι. Αυτό ήταν που λέτε μια γρήγορη δοκιμή. Όσο ανοίγουμε το Spargap, τόσο πιο αργά τροφοδοτεί, τόσο πιο αργά οπλίζει, τέλος πάντων εκενώνεται, γίνεται η εκένωση. Έχουμε περισσότερη έξω, πιο μεγαλύτερο παλμό, πιο δυνατό παλμό βασικά, ενώ όσο πιο μικρό είναι, τόσο πιο χαμηλός παλμός και τόσο πιο γρήγορος. Δηλαδή μπορώ να το κλείσω, να σας το δείξουμε και έτσι, να το κλείσουμε, εδώ το Spargap. Το κλείσουμε αρκετά. Λοιπόν, δείτε τώρα, ακούτε ένα πολύ χαμηλό παλμό, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, αλλά η λαμπίτσα μας δεν ανάβει. Ανάβει ίσα λίγο, δεν μπορούμε να την διακρίνουμε. Αλλά εντάξει, είναι πολύ πιο αθόρυβο. Ανοίγοντας λίγο ακόμα το Spargap ή το διάκαινο, που έχει κολλήσει λίγο τώρα, λοιπόν, τώρα το ακούμε, δουλεύει σε πιο μεγάλο διάκαινο. Η λαμπίτσα μας ήρθε από ανάβει. Αυτός ήταν που λέτε, να σας κάνω και μια πανοραμική. Αυτός ήταν ο πομπός. Από τους πρώτους που είχαν εφευρεθεί. Είναι χρονολογείται από το 1900. Το 1900. Εντάξει, η συχνότητα που εκπέμπει είναι πολύ μεγάλη σε εύρος, έχει γύρω στο 1 MHz εύρος. Δεν κάνει για τη σημερινή χρήση, γι' αυτό όπως βλέπετε χρησιμοποιώ και τη λάμπουλα, τη λαμπίτσα εδώ πέρα. Οι παρεμβολές που μπορούν να δημιουργηθούν είναι από τα HF, στην ουσία από τα μεσαία, ξέρω εγώ, μέχρι τα UHF, την τηλεόραση. Με μια κεραία μπορεί να ακουστεί με 20W που λέμε ότι βγάζει γύρω στα αρκετά χιλιόμετρα, μπορεί να ακουστεί εδώ σε όλη τη Ρόδο, στα HF, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός. Το κλειδί εδώ πέρα του Morse δεν το έχω βάλει πάνω ακόμα, το έχω με διακόπτη. Εντάξει, θα δούμε, μπορεί και να μην μπει και καθόλου κλειδί του Morse, ή να μπει μόνο και μόνο για να μοιάζει με τον αρχικό πομπό. Αυτά ήταν που λέτε το βίντεο μας. Από μένα, Κώστας MPX 2006 kilometers from Rhodes, από το υπέροχο της νησί της Ρόδου. Καλή συνέχεια.